Κυρία και κύριοι συνάδελφοι, μια και μιλάμε για την έντυπη δημοσιογραφία και δει την επαρχιακή, θέλω έτσι να σας αναφέρω σε ποιον αστερισμό ζούμε, να δούμε κάποια πράγματα. Εδώ στην Αθήνα, βγαίνοντας από το μετρό, μοιράζεται η City Press, η Μετρό, 2-3 άλλα έντυπα, δωρεάν, και ένα περιοδικό, ομοίως δωρεάν. Και να μου πείτε ότι δεν είναι γνώμης εφημερίδες. Είναι. Δεν έχουν συνεντεύξεις. Έχουν. Δεν έχουν ποικίλη ύλη. Δεν διέπονται από δεοντολογία. Διέπονται. Πώς ζουν αυτές οι εφημερίδες? Από τις διαφημίσεις. Θα μου πείτε, μα αυτό συμβαίνει στην Αθήνα και πιθανώς στη Θεσσαλονίκη αν θα γίνει το μετρό. Όχι, κύριοι συνάδελφοι. Συμβαίνει και στην επαρχία. Κάθε εβδομάδα μοιράζεται door to door περιοδικό ποικίλης ύλης, με συνεντεύξεις, με γνώμες που έχουν φωτογραφίες των πολιτικών, παράλληλα με τις διαφημίσεις, δωρεάν. Θα μου πείτε, γιατί μου τα αναφέρεις όλα αυτά, κύριε Σγουρίδη? Τα αναφέρω έτσι για να αναλογιστούμε όλοι μας ποιο είναι το επίπεδο και σε ποια εποχή ζούμε, και από εκεί και πέρα αναλογιστείτε, σκεφτείτε και βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Έρχομαι τώρα στο νομοσχέδιο. Ποιος μπορεί να αμφισβητήσει το τεράστιο έργο και λειτουργήμα του επαρχιακού τύπου? Η φωνή της επαρχίας, όπως αυτή διαχρονικά έχει εκφραστεί και με αγώνες. Εσείς είστε δημοσιογράφος, κύριε Υπουργέ, πρέπει να ξέρετε ότι παλαιότερα δεν υπήρχαν ούτε ηλεκτρονικοί υπολογιστές, δεν μπορούσαν να ανακαλέσεις κείμενα, και αν έπρεπε να τα ξαναγράψεις, είχες και τον κόπο να τα ξαναγράψεις, και περνούσαν από τις λινοτυπικές με τα μολύβια, και υπήρχαν και δημοσιογράφοι οι οποίοι λινοτύπες, οι οποίοι πέθαναν στο καθήκον. Μπορώ να σας αναφέρω στην περιοχή μου τον Κώστα τον Βλαχόπουλο, ο οποίος πέθανε από καρκίνο των πνευμόνων, τον Νίκο τον Γεωργιάδη, ο οποίος πέθανε επίσης από καρκίνο των πνευμόνων. Αυτοί είχαν όλοι οι μηχανές λινοτυπικές με τα μολύβια που τα λιώναν, τα ξαναλιώναν και ούτω καθεξής, από τις αναθυμιάσεις. Όμως επίσης ποιος μπορεί να αμφισβητήσει και τα τεράστια προβλήματα που αντιμετωπίζει ο επαρχιακός τύπος, οικονομικά και ποιότητας? Διότι δεν είναι μόνο η προβολή της τοπικής είδησης, είναι και πώς συλλέγεται αυτή η τοπική είδηση, με ποιον τρόπο, πώς διασταυρώνεται και τι συνέπειες έχει. Αλλά όμως ποιος μπορεί να αμφισβητήσει ότι ο επαρχιακός τύπος σήμερα δεν ελέγχει την τοπική εξουσία? Και όταν μιλάμε για τοπική εξουσία, όταν μιλάμε για τον Δήμο της πρωτεύουσας, την ομαρχία, τις υπερνομαρχίες, έχουν προϋπολογισμούς, έχουν χρήματα. Άρα εκ των πραγμάτων, εξ ανάγκης, δεν μπορούν να αποφύγουν, αν θέλετε, τα προβλήματα της διαπλοκής. Και η συνταγή είναι γνωστή. Παραπολιτικά, υπονοούμενα, δεικτικά σχόλια και στο τέλος η συναλλαγή. Μικρογραφία αυτών που συμβαίνουν στο κλινονάστη. Και μάλιστα κακέκτυπη. Θα μου πείτε πάλι, γιατί ρε Σγουρίδη μας τα αναφέρεις όλα αυτά? Θα σας πω γιατί. Τι θα πρέπει λοιπόν να περιμένει κανείς από μια κυβέρνηση όπως εσείς, που ήρθατε με την ροφέα να κόψετε τα δεσμά της διαπλοκής και κηρύξατε και τον πόλεμο κατά των ταβατζίδων σε μια λαδόκολα? Θα περίμενε, τουλάχιστον εγώ θα περίμενα, να αξιοποιήσετε τον επαρχιακό δυναμικό, τον έντυπο και ηλεκτρονικό τύπο ως σύμμαχο, για να ανεβάσετε την ποιότητα, να διαπαιδαγωγήσετε τον αναγνώστη, τον τηλεθεατή και τον ακροατή, να στηρίξετε τις αντιστάσεις σχεδόν του συνόλου των Ελλήνων. Θα μου πείτε, μα πώς όλων των Ελλήνων? Θα σας πω. Μη γενέστε, οι τοπικές εφημερίδες διαβάζονται και εδώ. Και πώς διαβάζονται? Μέσα από τους πολιτιστικούς συλλόγους.
Το ίδιο και στη Θεσσαλονίκη. Η γυναίκα μου, η οποία είναι από την Πελοπόννησο, της έρχεται κάθε μήνα η εφημερίδα του τόπου της. Και μου κάνει εντύπωση, μετά από 35 χρόνια που λείπει, κάθεται και τη διαβάζει. Παίρνει ενημέρωση. Άρα λοιπόν μπορεί ο έντυπος επαρχιακός τύπος να διαπαιδαγωγήσει το σύνολο, αν θέλετε, του ελληνικού λαού. Εσείς όμως αντί όλων αυτών τι κάνετε? Αφού γελιοποιηθήκαμε με το βασικό μέτωπο, και όχι μόνο ο νόμος του Παυλόπουλου πήγε στις καλένδες, αλλά και του Βενιζέλου πάγωσε, και πάμε τώρα να αλλάξουμε και το βασικό μέτωπο. Λοιπόν, φαίνεται προσφύβηση ένα νομοσχέδιο ασπιρίνη. Ασπιρίνη κυριολεκτικά για τον επαρχιακό τύπο. Που δεν έχει ένα ολοκληρωμένο στόχο, δεν έχει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο. Δεν λέω πως δεν έχει θετικές διατάξεις. Αλλά οι θετικές διατάξεις του νομοσχεδίου αυτού, αντί να δημιουργούν συμμάχους, κύριε Υπουργέ, δημιουργούν υποτελείς. Περιμένει ο εκδότης να πάρει, πώς είναι δυνατόν, την προκήρυξη, να πάρει τη δημοσίευση, τη δημόσια, για να μπορεί να συμπληρώσει το εισόδημα. Και όχι να βγει ελεύθερο στον ανταγωνισμό. Θα μου πείτε, έχεις κάποιες προτάσεις? Ναι. Αντί λοιπόν εξ απαγορεύσεως να λέμε ότι ο επαρχιακός τύπος θα πρέπει να έχει τόσα φύλλα και τόσους δημοσιογράφους, ας δίναμε κίνητρα για συγγωνεύσεις. Είναι δυνατόν ένας τόπος να σηκώσει 8 εφημερίδες, έστω κι αν είναι και 100.000 πληθυσμού? Είναι δυνατόν να σηκώσει 3 κανάλια και καμιά 15 ραδιόφωνα? Πώς σηκώνεται αυτό, πώς ζουν αυτά? Επίσης, κωδικοποίηση των διατάξεων περί τύπου, οι οποίες είναι διάσπαρτες. Και τελειώνω με αυτό. Εγώ δεν θα υιοθετήσω την άποψη ότι το άρθρο 9 του νομοσχεδίου αυτού είναι ο ορισμός της διαπλοκής. Δεν θα τον υιοθετήσω. Αλλά θα σας πω το εξής, κύριε Υπουργέ. Και αν μπορείτε να μου δώσετε απάντηση, δώστε μου. Εγώ πραγματικά τιμώ την ποιότητα ενός τηλεοπτικού σταθμού που είδε το φως μια στιγμή. Του Sky, προκειμένου. Πραγματικά είναι ποιοτικό κανάλι. Όπως τιμώ και το 902. Είναι πραγματικά και αυτό ποιοτικό κανάλι. Αλλά πέστε μου, πώς εν μία νυχτή φτάσαν σε όλη την Ελλάδα? Εν μία νυχτή. Εγώ, αν είναι δυνατόν, να σας πω, το περιφερειακό κανάλι, το Δέλτα της Αλεξανδρούπολης, αν αύριο βρεθεί ένας χρηματοδότης, θα μπορεί να εκπέμψει στην Κρήτη? Θα μπορεί να εκπέμψει? Πώς είναι δυνατόν ένα κανάλι εν μία νυχτή έφτασε σε όλη την Ελλάδα? Εγώ περίμενα να το βλέπω μόνο στην Αθήνα, άντε και στη Θεσσαλονίκη βία. Μένω με την απορία αυτή, δεν ξέρω αν μου την λύσατε. Και ένα τελευταίο, και κλείνω με αυτό. Τα κομμακοχώρια της Ροδόπης και της Ξάνθης δεν είναι Έλληνες πολίτες αυτοί? Είναι δυνατόν να μην φτάνει η δημόσια τηλεόραση? Ερωτήσεις επί ερωτήσεων. Προσπαθήσαμε από εδώ από εκεί. Είναι δυνατόν να μην φτάνει? Αλλά παράλληλα δεν έχουν αυτοί δικαίωμα να βλέπουν και τα υπόλοιπα κανάλια? Ας ελπίσουμε ότι ο Sky και ο 902 θα φτάσουν τουλάχιστον εκεί. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε συνάδελφε. Συνάδελφος, κυρία Καλογύρου, έχει το λόγο.